Η πρακτική της εργοδοσίας της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Αγροτικής Εταιρικής Σύμπραξης, που έχει ήδη τεθεί υπό εγκαθάριση απέναντι στους επί σειρά ετών απλήρου τους για τα δεδουλευμένα τους εργαζόμενους, καθόλου δεν απέχει από τη στάση που τηρεί απέναντι τους ο ΕΦΚΑ, που οφείλει, ενώ οφείλει να δρά ως θεματοφύλακας της κοινωνικής ασφάλισης και να διασφαλίζει τα ασφαλιστικά δικαιώματα των εργαζομένων που με κόπο και θυσίες κατακτήθηκαν. Παρότι ο ίδιος έχω προσφύγει με κάθε νόμιμο μέσο στον ΕΦΚΑ και την ελληνική δικαιοσύνη, εξαντλώντας τόσο τη διοικητική όσο και τη δικαστική οδό, προκειμένου να διεκδικήσω τα ένσημα που άδικα και παράνομα η Ένωση δεν κατάλαβε στον ασφαλιστικό μου φορέα, παρότι έχω δικαιωθεί στον επί 9 χρόνια δίκαιο αγώνα μου για τα δουλευμένα μου, μεταξύ άλλων και με τελεσίδικες και αμετάκλητες αποφάσεις των αστικών και ποινικών δικαστηρίων, τις οποίες έχω προσκομίσει επανειλημμένα στον ΕΦΚΑ, παρότι έχω δικαιωθεί από την τοπική διοικητική επιτροπή του ΕΦΚΑ, έπειτα από σωρία ενστάσεων που έχω υποβάλει, η εργοδότρια αλλά και ο ασφαλιστικός φορέας εξακολουθούν να με εμπέζουν και να αρνούνται να προβούν στα νόμιμα ώστε να καταφέρω να συνταξιοδοτηθώ, επιχειρώντας να απομυζήσουν και την τελευταία ικμάδα της αντοχής μου, καθώς έπειτα από έτη διεκδίκησης εξαντλούν τα ένδικα βοηθήματα και μέσα, σύρροντάς με ακόμα μια φορά στις δικαστικές αίθουσες για να αποφύγουν τις νόμιμες υποχρεώσεις τους για συνταξιοδότησή μου, ακολουθώντας παρελκυστική πολιτική. Μάταια όμως. Γιατί στην προσπάθειά μου αυτοί βρίσκουν απέναντι τους αγωνιστές εργαζόμενους, τα συνεπή ταξικά σωματεία και όλους τους προοδευτικούς πολίτες που διεκδικούν το αναφέρετο δικαίωμά μας για μια αξιοπρεπή ζωή στην εργασία και την κοινωνική ασφάλιση. Σας ευχαριστώ.